ετοιμάσαμε το απλό βασικό και θα κάνουμε έναν απλό φορεματάκι, είναι χωρίς πένσες, βρισκόμαστε σε ελαστικό ύφασμα. Έχουμε βάλει τα περιθώρια ραφής και τοποθετούμε κέντρο μπροστά στην ούγια που έχουμε αφήσει τα 2 εκατοστά και έχουμε καρφιτσώσει ακριβώς και κέντρο μπροστά, κέντρο πίσω, κέντρο μπροστά ακριβώς στη δίπλωση του υφάσματος. Όταν θα έχω να βάλω μανίκι, συνήθως ξεκινώ από το πίσω και μπροστινό στο κάτω μέρος του υφάσματος και έρχονται πάνω οι μασχάλες και αναμεταξύ των 2 μασχάλων που μένει αυτό το περιθώριο τοποθετώ το μανίκι. Το ίσιο στα πατρόν μας ξέρουμε ότι είναι το κέντρο μπροστά που μπήκε πάνω στη δίπλωση του υφάσματος, το κέντρο πίσω που μπήκε στην ούγια. Το μανίκι, το ίσιο του, είναι η κάθετη του γραμμή που το χωρίζει σε 2 ίσα μέρη. Βάζω την καρφίτσα μου εδώ που λέω, εδώ το χωράει, να κάνω όσο περισσότερη οικονομία μπορώ και βάζω την καρφίτσα και μετρώ πόσο να απέχει η καρφίτσα μου, και η καρφίτσα αλλά και η κάθετη μου γραμμή η ισιάδα από τη δίπλωση είτε από την ούγια όπου με βολεύει, το ίδιο είναι. Εδώ έχω 37 εκατοστά. Θα πάω παραπάνω, θα βάλω τα 37 εκατοστά και θα φέρω το μανίκι ακριβώς παράλληλο με τη δίπλωση του υφάσματος. Να είναι ακριβώς δηλαδή στο ίσιο του. Αν παρατηρήσω ότι εδώ δεν με χωράει, σημαίνει ότι πρέπει να μετακινηθώ λίγο. Ξαναμετρώ πόσον έχω τώρα. 38. Θα βάλω το 38 εδώ και θα φέρω το μανίκι. Βλέπω ότι μια χαρά το χωράει ακριβώς. Θα καρφιτσώσω τώρα γύρω-γύρω και βλέπετε ότι πόση οικονομία έχω κάνει γιατί έχω βάλει το μανίκι αναμεταξύ. Και αυτός είναι ο σωστός τρόπος τοποθέτησης των πατρών μου. Τώρα, επειδή έχω τα περιθώρια ραφής, θα κόψω γύρω-γύρω από τα πατρών. Αφού κόψαμε, θα περάσουμε σημάδια. Επειδή το ελαστικό, το ύφασμα είναι αρκετά συγχωρητικό, μπορούμε να πούμε στα λάθη, είναι η ευκαιρία μας να μην περάσουμε σημάδια με τη λαδόκολλα και τη ρουλέτα όπως έχουμε μάθει. Φυσικά, αν θέλουμε, μπορούμε να το κάνουμε. Αν όχι, θα κάνουμε μικρές ψαλιδιές που θα είναι τα σημεία ταύτισης. Χρειαζόμαστε μικρή ψαλιδιά στη γραμμή μέσης, μικρή ψαλιδιά στη γραμμή των γοφών, αυτό είναι το μπροστινό, μικρή ψαλιδιά στη μέση πίσω, στο κέντρο πίσω στους γοφούς δεν χρειάζεται διότι δεν θα μπει φερμουάρ, στο πλαϊνό στη μέση και στο πλαϊνό στους γοφούς. Χρειαζόμαστε εδώ μια μικρή ψαλιδιά στο κέντρο πίσω που θα μας δείχνει ότι εδώ είναι τα 2 εκατοστά που θα γαζώσουμε στο πίσω μέρος. Κατόπιν έχουμε το μανίκι, το οποίο απαραίτητος χρειαζόμαστε το κέντρο του μανικιού, το οποίο θα πρέπει να ταυτιστεί με τη ραφή του ώμου. Γι' αυτό μικρή ψαλιδιά στο κέντρο του μανικιού και μπορούμε να βάλουμε στο πίσω μέρος του μανικιού και 2 ψαλιδιές που να μας υποδεικνύουν ότι είναι το πίσω. Εναλλακτικά μπορούμε να βάλουμε μια στο μπροστινό. Μία στο μπροστινό, 2 στο πισινό ή μόνο μία ή μόνο 2. Αυτό μας υποδεικνύει ποιο είναι το μπροστά και ποιο είναι το πίσω. Αυτές είναι οι ψαλιδιές μας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να φύγουμε το πατρόν μας στο πίσω και να καρφιτσώσουμε το κέντρο πίσω. Δηλαδή σηκώνουμε το περιθώριο πάνω και καρφιτσώνουμε το κέντρο πίσω που είναι η πρώτη μας ράφη που μπορούμε να τρυπώσουμε ή να πάμε κατευθείαν να γαζώσουμε. Και κάτι άλλο σημαντικό, πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξουμε τη βελόνα στη ραπτομηχανή μας και να βάλουμε την jersey needle, τη βελόνα για τα jersey, τα υφάσματα, για να μπορέσουμε να γαζώσουμε. Διαφορετικά δεν θα μπορέσουμε να γαζώσουμε και η κλωστή μας θα πρέπει να είναι η πολυέστερ, η λεπτή κλωστή, σύμφωνα με το χρώμα μας. Έχουμε αφαιρέσει τα πατρόν από το ύφασμα μας, το φόρεμα μας. Και η πρώτη μας γραφή είναι να γαζώσουμε το κέντρο πίσω. Θα μπορούσαμε να τρυπώσουμε και μετά να γαζώσουμε γιατί το jersey έχει ένα βαθμό δυσκολίας στη ραπτική του μέχρι να το συνηθίσουμε. Κατόπιν ανοίγουμε το πισινό και έχουμε την καλύνα από πάνω. Παίρνουμε τον μπροστινό, ανοίγουμε και τοποθετούμε το ένα πάνω στο άλλο καλή με καλή. Και η συνέχεια είναι να ράψουμε τους ώμους.
Προσέχουμε, γιατί είχαμε δει στο πατρόν μας ότι σε κάποιες περιπτώσεις το πισίνο είναι λίγο πιο μεγάλο και είπαμε να έχει λίγο μάζεμα. Οπότε θα φέρουμε μαζί να εφάπτονται οι άκρες στους ώμους με καρφίτσες, μπορούμε να τρυπώσουμε κιόλας, και θα γαζώσουμε στα 2 εκατοστά περιθώριο γραφής που αφήσαμε. Γαζώνουμε τους δύο ώμους, σιδερώνουμε ελαφρά να ανοίξει η ραφή και κατόπιν θα δείξουμε πώς θα τοποθετήσουμε το μανίκι. Γαζώσαμε τους ώμους και έρχομαι και ανοίγω το φόρεμα μου ή την μπλούζα μου και έχω την καλή στην πάνω πλευρά. Και θα πω, εδώ που είναι η ραφή είναι το πίσω και εδώ είναι το μπροστινό. Θέλω να βρω τα αντίστοιχα μανίκια και να τα βάλω να βλέπω την καλή. Όπως τα έχω είναι καλή με καλή, άρα αυτό είναι η καλή πλευρά. Και εδώ έχω κάνει μία ψαλιδιά, 2 ψαλιδιές και μου υποδεικνύει ότι οι 2 ψαλιδιές είναι το πίσω. Έχω τη ψαλιδιά που είναι το κέντρο του ώμου και μια ψαλιδιά που μου λένε το μπροστινό. Οπότε, οι 2 ψαλιδιές είναι εδώ, όμως το πισινό είναι εδώ. Σημαίνει ότι είναι το μανίκι της άλλης πλευράς. Η καλή είναι αυτή, οπότε έχω το πίσω με το πίσω, βλέπω την καλή, άρα έχω το σωστό αντίστοιχο μανίκι. Και το άλλο θα πάει στην άλλη πλευρά. Οπότε έρχομαι, γυρίζω και θα πω καλή με καλή και θα βάλω, να έρθω στην άλλη πλευρά, γυρίζω καλή με καλή και ξεκινώ να τοποθετήσω τη ψαλιδιά μου, στην κορυφή του μανικιού δηλαδή, στη ραφή του ώμου. Καρφιτσών. Τα περιθώρια ραφής να τα προσέξω να είναι ανοιχτά. Μετά θα πάρω την άκρη της μασχάλης και θα πάω στην άκρη της μασχάλης στο φόρεμα. Συνεχίζω να εφάπτονται μαζί οι μασχάλες μου, φόρεμα και μανίκι μαζί, και συνεχίζω πάνω στην κορώνα. Όταν κάναμε το πατρόν είχαμε αφήσει την κορώνα του μανικιού ελαφρώς μεγαλύτερη από τη μασχάλη για να υπάρχει η τρίτη διάσταση. Εδώ στο πάνω μέρος τεντώνω λίγο το σώμα να εφαρμόσει στην καμπύλη του μανικιού. Έρχομαι στην άλλη πλευρά, την άλλη μασχάλη, στη μασχάλη του φορέματος. Και θα το κάνω με τον ίδιο τρόπο, να καρφιτσώνεται, να εφάπτονται ακριβώς, και στο πάνω μέρος είναι αυτό που έχει λίγο τον μπόλικο, να το φαίνεται, και θα το καρφιτσώσω τεντώνοντας λίγο το σώμα, έρχεται και καρφιτσώνεται και εφάπτονται ακριβώς μαζί. Θα τρυπώσω γύρω-γύρω καλύτερα και μετά να πάω στη μηχανή μου να τα γαζώσω. Αφού γαζώσω γύρω-γύρω την κορώνα, καλό είναι να γίνει και κοπτοράπτης. Αν δεν έχω κοπτοράπτη μπορώ να το αφήσω ως έχει, γιατί δεν ξεφτά. Μπορεί να μείνει έτσι. Αν έχω κοπτοράπτη θα το κάνω, φαίνεται πιο επαγγελματικό τέλειωμα. Έρχομαι κατόπιν, φέρνω το μανίκι μου και το διπλώνω καλή με καλή. Θα διπλωθεί το μανίκι, θα έρθει μασχάλη με μασχάλη και η πλαϊνή ραφή με την πλαϊνή ραφή. Έχουμε τα σημεία ταύτισης της μέσης και των γοφών, να τα ταιριάξουμε και θα τρυπώσουμε από το μανίκι μέχρι το φόρεμα. Τα περιθώρια ραφής θέλουμε να βλέπουν προς το μανίκι. Τρυπώνουμε, προβάρουμε και αν είναι όλα εντάξει θα γαζώσουμε και θα γίνει κοπτοράπτης. Και μας μένει να ετοιμάσουμε τη λαιμόκοψη μας και το στρίφωμα του φορέματος και του μανικιού.